Ποιος είναι ωραίο. Να, αυτό είναι το ωραίο. Σπασμένο. Κάτσε λίγο. Εγώ δεν θα πω όχι. Τα χέρια της Άννας. Παιδιά, το ξύλινο θέλω εγώ, το ξύλινο θέλω εγώ. Εσύ δεν έχεις. Έλα. Δεν υπάρχει. Το ξύλινο, παιδιά. Ο λαός. Παιδιά! Να τσουγκρίσετε και στο τέλος θα σας φάω εγώ όλους, σας το λέω. Από τώρα. Σας το λέω. Μαρίκα, τσουγκρίστε και στο τέλος θα σας φάω. Ξέρω τώρα, παιδιά. Και αν θα με φάει μόνο η Παρασκευούλα, σας το λέω από τώρα. Για να το ξέρετε. Τι έφαγε, κάτι έφαγε. Έτσι κι αλλιώς, παιδιά, μην κάνετε, μην αγωνιάτε. Μην αγωνιάτε, Αλέξανδρε. Αλέξανδρε. Ωραία. Πρόσεξε το πισί σου, Ποιος έχει παπάρα στο σκένη. Ορίστε εδώ πέρα το κολαράκι.